δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει 6,5 ώρες, δεν είχε πρόβλημα. Εντάξει. Όχι, δεν έχει, δηλαδή τώρα είναι καλοκαίρι, είναι Αύγουστος, οπότε. Εντάξει, ωραία. Είναι αυτό το βασικό. Δηλαδή λίγο πολύ τα ίδια αυτά που είχαμε. Όχι, έχουμε μηχανή που μπορεί να πάρει έτσι ένα μικρό βίντεο. Εντάξει, δεν είναι κάτι τρομερά επαγγελματικό, αλλά μπορώ να το βάλω και να πάω. Μπα, θα σας πει, ναι, δεν υπάρχει. Και εγώ με μια ομάδα μικρών αριστερών δημοσιογράφων τώρα κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ με θέμα η Ευρωπαϊκή Ένωση, η άνοδος γραφειοκρατίας των αγορών. Σκεφτόμαστε να το κάνουμε μέσω crowdfunding αυτό. Δουλεύει πάνω, να το ψάξετε αυτό. Πιστέψτε με, δουλεύει πολύ. Ας πούμε, κάνει μια ταινία με την Αντιγόνη, πώς είναι που είναι η καταπίεση του λόγου, του στέρνους Αντιγόνης, ο εσωτερικός ο ψυχισμός Αντιγόνης και αντιθέσεις όλες αυτές να βγουν μέσα σε μια ταινία πολιτικού περιεχομένου με σύγχρονο. Η ισχύ του κράτους, ας πούμε. Όλα αυτά. Τότε και τώρα. Όλα αυτά. Πέδρο Ολάγια. Πέτρο Ολάγια. Πέτρο Ολάγια. Εξαιρετικός άνθρωπος. Και έχει γράψει κάτι άλλο. Διάφορα δεν έχει γράψει. Πέτρο Ολάγια. Πρέπει να βρω ένα μετά. Έχει και δεύτερη ομίγη σήμερα, γι' αυτό είναι. οκ. Το Χαλιπάτο έρχεται από κάτω, κατασφάζει ολόκληρη τη Συρία τώρα. Ναι, τελειώνουν ένα βιβλίο για το χρέος τώρα. Ελπίζω τώρα να σου θέλουν να δει. Και το δεύτερο που θα δούμε να κάνουμε είναι μια διεθνή επιτροπή, έχουμε βρει τους διανοητές, για την προστασία των αρχαιολογικών χώρων της Ελλάδας έχουν επίσης υπό ιδιωτικοποίηση. Γεια σας. Ευχαριστάμε έτσι λίγο εγώ. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι Κώστας,